η ψυχή μου το τραγούδι της ερήμου που θα σε κάνω. Η γυραιά Ευρώπη, η γυραιά Ήπειρος, οφείλει το όνομά της στην κόρη του ηγέτη των Φινίκων, του Αγίνορα. Και Ευρώπη, σύμφωνα με τα φινικικά, σημαίνει ανοιχτομάτα. Τώρα, γιατί εισαγωγικά ξεκινήσαμε με την αναφορά στην γυραιά Ήπειρο, αφού είδατε και εισαγωγικά ένα τραγούδι μιας νεαρής τραγουδίστρας καλλιτέχνης που τραγουδάει ένα τραγούδι, είναι γιατί η συνομιλήτριά μας, η καλεσμένη μας, φέρει το όνομα της Ευρώπης. Πόσο Ευρώπη, κυρία Τσολάκη? Το όνομα αυτό στην οικογένεια έχει ιστορία, θα πω. Προγιαγιά, γιαγιά, το κρατάμε με νύχια και με δόντια. Είμαστε 6 αισίως. Ευρώπη. Ναι, 6 Ευρώπης είμαστε. Έχουμε ποντιακή καταγωγή. Από πού? Ο πατέρας μου. Από ποια περιοχή? Τραπεζούντα. Είναι ένα όνομα που οι πόντιοι το έχουν. Συμφωνώ. Έχετε επισκεφτεί την Τραπεζούντα? Όχι ακόμη. Θα ήθελα πολύ όμως κάποια στιγμή, ναι, φυσικά. Σπουδαία περιοχή. Και η ιστορία μας σπουδαία. Ωραία. Ευρώπη. Είναι ελκυστικό όνομα. Σίγουρα είναι κάτι το οποίο δεν ακούς συχνά και σου μένει. Θα μπορούσε να κάνετε καριέρα στο τραγούδι Ευρώπη, χωρίς το Τσολάκι. Ναι, σκέτο. Ναι, σίγουρα. Τι λέτε? Τώρα, για πέστε μου τώρα, εσείς είστε τραγουδίστρια. Μάλλον, πώς το αυτοπροσδιορίζετε? Τραγουδίστρια αυτοπροσδιορίζεστε ή και κάτι άλλο? Σίγουρα δεν είμαι μόνο τραγουδίστρια, είμαι πολλά άλλα πράγματα. Για πέστε μας όλα. Τη συγκεκριμένη περίοδο ουσιαστικά ασχολούμαι μόνο με το τραγούδι. Έχω υπάρξει όμως και σε διάφορους άλλους χώρους και άλλα επαγγέλματα. Όπως? Όπως στην εστίαση, στο κομμάτι της εστίασης. Πάντα είχα να κάνω με πολύ κόσμο στις δουλειές που έκανα. Τα καταφέρνετε σε διαχείριση δηλαδή, του ανθρώπου, των προσώπων? Μου αρέσει γενικά η επικοινωνία με τον κόσμο. Ναι. Και μέσω του τραγουδιού... Ωραία. Κάνατε διάφορες εργασίες οι οποίες είχαν σχέση με την επικοινωνία, τους ανθρώπους, τα πρόσωπα. Ναι. Και πότε ανακαλύψατε ότι αυτό που σας θέλει, σας τέρπει, σας εξυψώνει, σας απογειώνει είναι το τραγούδι? Νομίζω από πολύ μικρή, από πολύ παιδάκι. Για γενικότερα δηλαδή. Και ήμουν ένα εξωστρεφές πλάσμα, ναι. Πολύ θεατρίνα. Τραγουδούσα, έβγαζα στιχούς μόνη μου, ήμουν ένα τέτοιο παιδί. Ανακάλυψα ότι. Ναι, και πότε ανακαλύψατε ότι σας αρέσει το τραγούδι, αλλά πότε ανακαλύψατε ότι μπορεί να κάνετε και καριέρα σε αυτό? Όταν ήμουν στα 12 με 13. Εκεί περίπου. Ναι. Πίστεψα ότι θα τα καταφέρω και θα το φτάσω κάπου, ας πούμε. Ωραία. Και η είσοδό σας στο επαγγελματικό στο τραγούδι πότε έγινε? Στα 19. Τι κάνατε τότε, πρώτη φορά επαγγελματικά στο τραγούδι? Τότε ήμουνα στην Καλαμάτα. Καλαμάτα? Ναι, εκεί σπούδασα. Τι σπουδάσατε? Διοίκηση επιχειρήσεων. Στο ΤΕΙ? Ναι, ακριβώς. Ήμουνα σε ένα μαγαζί στο κομμάτι του service, το οποίο είχε live. Και σαν παιδάκι που ήμουνα αθώο και χαρούμενο, έπαιρνα το μικρόφωνο της τραγουδίστριας και έκανα τα δικά μου. Και έτσι ο εργοδότης μου τότε μου είπε, μήπως θέλεις να αλλάξεις πόστο? Λέω, τι εννοείται, μήπως θέλεις να ξεκινήσεις να τραγουδάς, γιατί το έχεις και αρέσει και στον κόσμο αυτό. Έτσι μου δόθηκε η ευκαιρία, επί της ουσίας, να αρπάξατε. Ναι, εννοείται. Εννοείται. Στο φως να κρυφθεί ένα τίποτα. Μη φοβηθείς πως θα σ' αρέσει τα τίποτα. Απόδοξε. Και μετά... Και έτσι η διοίκηση επιχειρήσεων πήγε περίπατο. Πήγε περίπατο. Η αλήθεια είναι αυτή. Μετανιώσατε? Όχι. Όχι. Το λέτε αποφασιστικά, ναι. Όχι. Γιατί σας γεμίζει δηλαδή το τραγούδι? Με γεμίζει και είναι κάτι που αγαπάω πάρα πολύ. Ωραία. Να ασχοληθούμε τότε με αυτό. Στην πορεία σας στο τραγούδι. Στη συνέχεια τι κάνατε στο τραγούδι? Δεν επιδίωξα ποτέ την διασημότητα. Δεν με ενδιέφερε και ποτέ πάρα πολύ. Τι εννοώ? Αυτό δεν σας πολύ πιστεύω, αλλά δεν πειράζει. Όχι, δεν με ενδιέφερε ποτέ. Ναι, καλά. Μου αρκούσε. Υπάρχει γυναίκα που να μην θέλει να αγωιτεύσει, να κυριαρχήσει? Νομίζω ότι είμαι μία από αυτές. Μου αρκεί πάρα πολύ. Μου αρκεί η ανταλλαγή των συναισθημάτων με το κοινό. Με ικανοποιεί και με γεμίζει. Δεν θα ήθελα ποτέ κάτι άλλο. Και αν ποτέ έβγαζα ένα κομμάτι,
Γιατί Ένα λεπτό. Οι θαυμαστές και οι θαυμάστριες που έρχονται στο κέντρο που τραγουδάτε και εκδηλώνουν την αγάπη και το θαυμασμό τους, δεν σας ικανοποιεί? Προφανώς με ικανοποιεί και με γεμίζει χαρά γιατί Το εγωιστικό σας συναίσθημα δεν ικανοποιείται? όχι απαραίτητα. Σοβαρά? Με ικανοποιεί όταν Πολύ ταπεινή μου φαίνεστε. Είμαι. Σε ένα από τα live μου αγγίξω έστω και έναν από κάτω, στην ψυχή του εννοώ, γιατί δεν είναι μόνο η εικόνα, είναι και η ερμηνεία, δεν τραγουδάμε μόνο, καταθέτουμε κάτι εκείνη τη στιγμή, για μένα τουλάχιστον. Αν καταφέρω εγώ να αγγίξω έστω και έναν από αυτούς, είμαι ευτυχισμένη, δεν θέλω τίποτα άλλο. Λέτε? Ναι. Θα το αναλύσουμε. Για πέστε μου την πορεία στο τραγούδι και θα τα δούμε. Υπήρξα στην Καλαμάτα σε διάφορους χώρους διασκέδασης, σε ταβερνάκια, σε μουσικές σκηνές, στα μπουζούκια, σε πάρα πολλούς χώρους. Έχω συνεργαστεί με όλους τους μουσικούς της περιοχής, σε πάρα πολλά πανηγύρια. Και από την Καλαμάτα φύγατε ότι τελειώσετε τις σπουδές σας? Έφυγα όταν αποφάσισα ότι ήρθε η ώρα να γυρίσω πίσω στην οικογένειά μου. Γύρω στα 25 δηλαδή. Ήτι στην Αλεξανδρούπολη. Ναι, ναι. Ωραία. Και η Αλεξανδρούπολη πώς σας υποδέχτηκε, στο τραγούδι εννοώ πάντα? Κοιτάξτε, όταν επέστρεψα λόγω της μικρής μου, της κόρης μου, είχα επιλέξει να μην ενταχθώ σε αυτό το κομμάτι. Ήθελα να πάρω λίγο χρόνο μαζί της και έπειτα να ξανασυνεχίσω αυτό που έκανα και στην Καλαμάτα. Δηλαδή, εγώ στην ουσία επέστρεψα και ξεκίνησα μετά από 2-3 χρόνια να ξανατραγουδάω. Γιατί προφανώς ήταν κάτι που μου έλειπε. Ωραία. Και η πορεία σας στην Αλεξανδρούπολη... Ουσιαστικά θα πω ότι ο κόσμος είναι σαν να τώρα να με γνωρίζει. Τα τελευταία 2 χρόνια θα πω. Ωραία. Ας πούμε ότι είμαι λίγο φρέσκια. Ναι. Νιώθετε ότι η έναρξη της ουσιαστικής πορείας σας και κατάθεσης στο τραγούδι είναι τώρα, ξεκινάει? Τώρα εδώ. Τώρα στην πόλη μου. Στην πόλη, στην Αλεξανδρούπολη. Ναι, τώρα στην πόλη μου. Ωραία. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Έχετε συνεργαστεί με κάποιον συνθέτη για να γράψετε τραγούδια πρωτότυπα για σας, για να τραγουδήσετε τραγούδια, δικά σας πρωτότυπα? Θα σας πω γι' αυτό το κομμάτι τώρα. Όταν ήμουν μικρότερη, μου είχε δοθεί η ευκαιρία, μου είχαν δοθεί κάποια κομμάτια ναι, ώστε να τα τραγουδήσω. Δεν με κάλυπταν όμως ποτέ. Ήταν τραγούδια της σειράς, να το πω. Δεν με άγγιξαν ποτέ. Ωραία, χωρίς κάποια έμπνευση. Επέλεξα, ναι, ας πούμε, να μην τα τραγουδήσω, ούτε θεωρούσα ότι ήταν η κατάλληλη στιγμή. Είναι κάτι όμως που σκέφτομαι να κάνω τώρα. Ωραία. Άρα ένας από τους στόχους σας, υποθέτω θα είναι πολλοί, είναι να πείτε πρωτότυπα τραγούδια και να τα γυρίσετε σε βίντεο, σε δίσκο. Θα ήθελα ένα τραγούδι δικό μου θα θέλατε που να με εκφράζει. Ιδανικά να το έχω γράψει εγώ, γιατί γράφω στίχους. Οπα. Ναι, κάνουμε και από αυτά. Γράφετε και στίχους? Ναι. Πέστε μας ένα τραγούδι που γράψετε στίχους. Τώρα, τούτη τη στιγμή δεν μπορώ. Τον τίτλο του. Δεν μπορώ, δεν τρέπομαι. Την έκπληξη να την αφήσω να την πω τώρα, όταν είναι να βγει θα το ακούσετε. Μάλιστα. Το αφήνω σε ερωτηματικό. Άρα ένας στόχος είναι να κυκλοφορήσετε τραγούδι το λιγότερο. Ναι. Τώρα ουσιαστικά εγώ νιώθω έτοιμη. Ωραία. Και τη σωστή χρονική στιγμή. Άλλος στόχος καλλιτεχνικός ποιος είναι? Να φύγετε από την Αλεξανδρούπολη και να πάτε να τραγουδήσετε στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη? Αν ήταν να το είχα κάνει, θα το είχα κάνει σε μικρότερη ηλικία. Δεν είναι στόχος? Τώρα δεν έχω τέτοιες βλέψεις, όχι. Άρα... Με ικανοποιεί να είμαι σε ωραίους χώρους, με τους αγαπημένους μου συνεργάτες και να κάνω αυτό που αγαπώ, στην πόλη μου. Ωραία. Όταν κάνετε μπάνιο, ποιο τραγούδι τραγουδάτε? Ορίστε, όταν κάνω μπάνιο. Ναι, ποιο τραγούδι τραγουδάτε? Τραγουδάω πάρα πολλά. Όχι, ένα. Κάνω πρόγραμμα. Ένα. Να το πω τώρα? Ναι. Θα το πω. Ναι. Τα θάνατο νερό της Μαρινέλας. Αυτό. Ναι. Ωραία. Και όταν, πόσα παιδιά έχετε? Ένα κοριτσάκι. Όταν ανορίζετε ή να γνωρίζετε την κόρη σας, ποιο τραγούδι της λέτε? Από πολλή ποιότητα μέχρι πολύ λαϊκούρα. Πες το μου ένα. Το χάρτινο το φεγγαράκι. Χατζηδάκη. Καλά, από το λαϊκό στο έντεχνο, πώς γίνεται αυτό τώρα? Τα μπερδεύετε, τα στυλ? Ακούω πάρα πολλά. Όλα, πολλά στυλ. Όλα, τα πάρα στυλ. πολλά είδη. Με αγγίζουν. Ναι. Θα με αγγίξει και ο Χατζηδάκης, θα με αγγίξει και ο Καλδάρας, και ο Ξαρχάκος και ο Νικολόπουλος. Ό,τι είναι καλό, ό,τι είναι καλή μουσική και ποιοτική, θα με αγγίξει σίγουρα. Εσείς όμως αυτό σας πώς τον αυτό προσδιορίζετε? Σε ποιο είδος
του τραγουδιού του ελληνικού εντάσσετε τον εαυτό σας? Νομίζω ότι διχάζομαι λίγο ακόμη. Είστε Είμαι διχασμένη. Δηλαδή, μεγαλώνοντας με πάρα πολύ λαϊκά ακούσματα, λόγω του μπαμπά που άκουγε, ας πούμε, Καζαντζίδη, Διονυσίου, σε όλες, ας πούμε, τις εκδρομές μας, πάντα μας συνόδευε τέτοια μουσική. Σίγουρα την αγαπώ και είμαι ταγμένη εκεί και τραγουδιστικά, αλλά και σε αυτά που ακούω, αλλά κάπου μου ξυπνάει και μια έντεχνη φύση τώρα τελευταία, θα πω. Ναι. Ναι. Ωραία, τότε αφού μιλήσετε για έντεχνη φύση, τι εικόνα έχετε διαμορφώσει για αυτή τη μεγάλη προσωπικότητα της Μαρίας Κάλλας? Μια πάρα πολύ δυναμική προσωπικότητα, μια Ελληνίδα η οποία διέπρεψε τον 20ο αιώνα, αμφιλεγόμενη ως προς το ταλέντο της κάποιες φορές, αλλά έχει δώσει στην Ελλάδα τόσο φως. Επομένως, Άρα μπορεί να είναι πρότυπο για μια γυναίκα του τραγουδιού. Πρότυπο γυναίκα σίγουρα. Και καλλιτέχνη σαφώς. Μάλιστα. Και να καλύψουμε λίγο τώρα και το προφίλ σας. Το μέλλον σας πώς το φαντάζετε συνολικά, ολιστικά? Τραγούδι, οικογένεια, εργασία, δεν ξέρω, πώς το φαντάζετε το μέλλον σας? Φαντάζομαι το μέλλον μου αρκετά εξελισσόμενο στο κομμάτι το τραγουδιστικό. Θέλω να κάνω περισσότερα πράγματα, θέλω να με μάθει ο κόσμος περισσότερο, της πόλης μου, γιατί έλειπα πάρα πολλά χρόνια από εδώ, επομένως τώρα με γνωρίζουν. Θέλω κάπως να ενταχθώ πλήρως στα μουσικά δρόμενα και να γνωρίσουν τι είμαι εγώ, τι μπορώ να κάνω. Με την οικογένειά μου, την κόρη μου φυσικά, και αυτό που κάνω ως έχει, με τους συνεργάτες που αγαπώ και έχω επιλέξει να συνεργάζομαι όσα χρόνια κάνω αυτό που κάνω εδώ. Με τον δημόσιο βίο της πόλης θα θέλετε να ασχοληθείτε ποτέ? Θα ήθελα, ναι. Ναι. Αλλά νομίζω ότι... πώς να το πω. Πώς να το θέσω μάλλον. Θα με φάνε λάχανο μάλλον. Γιατί? Είμαι πολύ πατριώτισσα. Θα πω. Αυτό δεν είναι κακό. Κακό δεν είναι, αλλά με τα δεδομένα της πόλης μας και την άποψη που έχω εγώ, δεν ξέρω αν θα μπορούσα να παλέψω με τα θηρία, να το πω έτσι. Μάλιστα, τότε αυτό να το κρατήσω για μια επόμενη συζήτησή μας. Αν επιλέξω πάντως να πολιτικοποιηθώ κάποια στιγμή και να ασχοληθώ με τα του Δήμου μας, θεωρώ ότι θα μπορούσα να προσφέρω πολλά. Ωραία, το κρατάω. Να το κρατήσετε. Και σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ. I do you give me so much love?